Έλα ρε Στίβ, τι λέει? Καλά. Έμαθα ότι είσαι νίτζα, αληθεύει. Ναι. Γεια. Κάνε το μαγικό σου. Κοίτα, είμαι κρεμασμένος. Πού πήγες ρε μαλάκα? Οχ. Καλά, δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Καλά, θα τρελαθούμε. Έφυγε πάλι. Όχι, δεν το πιστεύω ρε παιδιά αυτό το πράγμα, δεν το πιστεύω. Στέλιο, περίμενε λίγο, μη φύγεις, Στέλιο. Κοίτα, βασικά, και εγώ ξέρω να κάνω καλά τον νίτζα. Πάρε λίγο να με τραβήξεις να δεις. Γεια. Έλα. Με βλέπεις εδώ που είμαι? Οχ, το δώσει. Το δώσει. Καλά, δεν το πιστεύω. Πού πήγες εκεί ρε? Πού πήγε ρε γάμο το Τέο? Ωραία πούστη μου, πώς θα κάνεις αυτά? Ξαναπήγαινε στη θέση σου πάλι. Εντάξει Τέο, είσαι φοβερός. Έπαθα πλάκα.